Φίλες και φίλοι μου, μικροί και μεγάλοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη, θα φτιάξω μαρμελάδα από σταφύλι σουλτανίνα. Εμπανεύκολη, δεν έχει κουκούτσι η σουλτανίνα. Έχουμε κάνει και σταφίδα, κάναμε και γλυκό από σουλτανίνα. Ναι, έχουμε κάνει σουσούκο με το ζουμί της σουλτανίνας, έχουμε κάνει παλουζέρ, έχουμε κάνει ξύδι. Όλα τα προϊόντα που μπορούμε να βγάλουμε από τα σταφύλι μας, τα έχουμε κάνει. Τώρα έχει τελειώσει της μαρμελάδας. Ωραία. Ώρα να την απολαύσουμε κιόλας, παρόλο που θα πάμε επίσκεψη. Υγεία. Εντυπώσεις. Τέλεια. Είναι μέλι. Τέλεια. Μέλι. Πώς το μέλι να? Πράγματι. Όμως σήμερα, φίλοι και φίλες, ειλικρινά δεν θα φάω και τα 3 κομμάτια, διότι θα με παρεξηγήσουν μετά ότι είμαι ακατάδεκτος. Θα φάω μόνο το ένα. Έπηξε τόσο νόσο. Δηλαδή. Πολλά ωραία. Πάρα πολλά ωραία. Εδώ, φίλες μου, έχω 1 κιλό πλημμένη, καθαρισμένη, χωρίς το κοτσανάκι, σουλτανίνα. Έχω διαλέξει ωραίες ρόγες, το έχω πλύνει καλά. Το έριξα στο σουρωτήρι μου και αμέσως δεν το άφησα να στραγγίσει πάρα πολύ. Το έβαλα στη λεκανίτσα αυτή. Βλέπεις, Μιχάλη, γυαλίζει διότι ακόμα έχει υγρασία πάνω του, έχει νερό. Είναι σημαντικό τούτο, που θα βάλω τη ζάχαρη να βοηθήσει να λιώσει η ζάχαρη. Δεν βγάζει και τόσα πολλά υγρά το σταφύλι, θα βγάλει βέβαια, αλλά το βοηθούμε και λίγο με την υγρασία. Και έβαλες και λεμόνι μέσα. Ναι, έχω βάλει και 2 κουταλιές λεμόνι. Είναι σημαντικό το λεμόνι για να μην οξυδωθεί. Εδώ που βγαίνει το κοτσανάκι μέχρι να το ετοιμάσω. Άρα το προστατεύει λοιπόν, το βοηθά να μην οξυδωθεί εκεί που πληγώθηκε. Από το κοτσανάκι που έχει βγει. Το λεμόνι έχει πηχτίνει και βοηθά στο να πήξει πιο εύκολα η μαρμελάδα μου. Πιο γρήγορα και να μην πάρει ώρα και να αλλάξει το χρώμα. Να αλλάξει κάπως το χρώμα, αλλά να μην γίνει καστανό, σκουρόχρωμο. Επίσης, διαλέγω όρημα σταφύλια, όριμες ρόγες, αλλά όχι υπερόριμες. Πάντα στις μαρμελάδες μας δεν χρησιμοποιούμε υπερόρημα. Το να είναι υπερόριμες χάνουν από την οξύτητα τους το φρούτο γενικά. Μειώνεται η πηχτίνη τους. Και μειώνεται η πηχτίνη. Τούτο είναι σημαντικό. Να πήξει. Παίρνουν περισσότερο χρόνο και μετά λιώνεται το χρώμα. Μελέτησα πάνω στις μαρμελάδες αρκετά. Και για τούτο που θέλω να το επισημάνω, αυτά τα μικρά μυστικάκια που θα έρθει επιτυχία είναι η μαρμελάδα. Βλέπω πολλές μαρμελάδες και είναι σκούρες, ενώ το προϊόν είναι ανοιχτόχρωμο. Μάλιστα. Μαρμελάδες σου πραγματικά είναι τριάρφα, εξαιρετικότατα. Ξεχωρίζουν. Και τα γλυκά σου δηλαδή. Και όχι μόνο. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Και συνεχίζουμε με τα υλικά. Με τα υλικά. Εδώ έχω 1 κιλό ρόγες πλυμμένες, όπως τις βλέπετε εδώ στη λεκανίτσα μου. Είπαμε 2 κουταλιές θα μπούσουν λεμόνι από την αρχή στη λεκανίτσα μας μαζί με τα πλυμμένα σταφύλια μας. Θα χρησιμοποιήσω 600 γραμμάρια ζάχαρη. Θέλω 2 βανίλιες, 5 γραμμάρια το κάθε φακελάκι, συνολικά 10 γραμμάρια. 1-2 σταγονίτσες βανίλια υγρή. 2 κουταλιές λεμόνι για το τέλος, για το δέσιμο. 2 κουταλιές ανθόνερο για άρωμα. Μπορούμε να βάλουμε και ασπαρόριζα, το κιούλι όπως το λέμε στην Κύπρο. Εγώ δεν θα χρησιμοποιήσω σήμερα κιούλι. Φίλες μου, τα αρωματικά είναι γούστο. Εγώ το μισό λεμόνι που βλέπω. Όχι, θα χρησιμοποιηθεί. Είναι απλώς για να θυμηθώ να σας πω ότι έχω βάλει και εδώ λίγο λεμονάκι. Προτιμώ, φίλες μου, κατσαρόλα που να είναι ψηλή, γιατί στο δέσιμο αρχίζει να πετάγεται και πιτσικλίζει, να με λερώνουμε παντού. Και πλατιά βάση όσο γίνεται. Βέβαια. Προχωρούμε στην εκτέλεση της συνταγής μας. Θα βάλω τη μισή ζαχαρή. Τη μισή να τη βάλω, δηλαδή τα 300 γραμμάρια να μπει. Θα ρίξω όλο το σταφύλι. Φίλες μου, θα ρίξω και την άλλη τη ζάχαρη. Βλέπετε ότι έχει υγρασία το σταφύλι μου. Θα βάλω τη μια τη βανίλια. Τη μια τη βανίλια, θα βάλω και τις 2. Την άλλη θα την αφήσω για το τέλος, για να αρχίζει ήδη να παίρνει τα αρώματά του. Πάντα βάλω κάτι στην αρχή και θα βάλω και το ανθόνερό μου.
έχει υγρασία να βοηθήσει στο λιώσιμο. Ακριβώς. Τώρα εδώ τα κουνώ έτσι τα σταφύλια μου. Επειδή θα γλυκό, μπορούμε να βάλουμε και την κουτάλα να το ανακατώσουμε. Φίλες μου, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την κουτάλα, διότι έτσι θα κάνουμε γλυκό. Δεν μας ενδιαφέρει τώρα να λιώσει καμιά ώρα. Αφού να τα λιώσουμε με το blender πριν να τα κάνουμε. Δεν υπάρχει. Βοηθά κιόλας. Ακριβώς. Να βγουν τα υγρά και να λιώσουν τη ζάχαρη, ναι. Ακριβώς. Τη χτυπάς κιόλας, Δεν θα υπάρχει τίποτε, φίλες μου, απλώς θα βγει το ζουμί που έχει μέσα το σταφύλι μας. Εν τω μεταξύ εδώ θα το αφήσω 2 ώρες και μετά θα συνεχίσω και να το χτυπήσουμε, δεν παθαίνει τίποτε. Νερό θα βάλεις? Τίποτα. Φίλες μου, στις μαρμελάδες εγώ δεν βάζω νερό, ούτε τώρα θα βάλουμε. Θα βγάλει τα δικά του τα ζουμιά, ήδη δε που το χτυπώ. Ναι, βοηθάς. Βοηθώ το και κατά διαστήματα αυτές τις ώρες ενάρχομαι να το ανακατεύω λίγο και να το δέρνω και λίγο. Ωραία. Και θα μείνει εδώ Με έναν τούλιν από πάνω. με έναν τούλιν από πάνω, προστατευμένο και Διάλειμμα. Ακόμα και οι γάτοι εξελίσσονται. Εδώ βλέπουμε μία οικογένεια γάτων. Πουσιάζει ένα γατάκι. Ο Σελιώνης. Όχι, ένα δαμε ο Σελιώνης, άρα πουσιάζει ένας μαυρής. Είναι εδώ το μαυρί. Ο μαυρής παίζει με τον νούρο του αρσενικού γάτου. Οι άλλοι θυλάζουν και αυτός παίζει. Θα νευριάσει τώρα ο γάτος και αλίμονό του. Άλλος φταίει, άλλος πληρώνει. Έχουν περάσει 2 ώρες. 2 ώρες και παραπάνω ακόμα. Δεν υπάρχει άλλο να δεις. Για να δούμε. Και τώρα θα το λιώσεις. Να το πλεντάρω. Γι' αυτό έπιασα και βασιά κατσαρόλα. Ωραία συνταγή με καρπούζι, με πεπόνι, μαρμελάδα. Μαρμελάδα από καρπούζι και μαρμελάδα από πεπόνι. Και τι άλλο, βερίκοκο, Πολύ κεράφι. μαρμελάδα. Ό,τι μαρμελάδα θέλουν. Ας βάλουν στο τέλος από την Ελίζα και αν είναι μέσα, να τους βγει. Είναι ένας χυμός. Ναι. Εντάξει. Ναι, χαρά. Έχει το άρωμα του το σταφύλι. Βέβαια. Με έβαλες και βανίλια μέσα. Και τώρα θα πάει στη φωτιά. Πάει στη φωτιά. Ξεκινούμε με δυνατή. Λόγα. Θα κάνει αφρό. Όταν κοχλάσει θα κάνει τον αφρό και θα τον αφαιρέσουμε. Τούτος ο αφρός είναι που το πλεντεράκι είναι ο αφρός του βρασίματος. Γρήγορα κόχλασε η μαρμελάδα μας. Λίγη ποσότητα είναι η κιόλας, Μιχάλη. 1 κιλό. Και 600 γραμμάρια η ζάχαρη. Να χαμηλώσω τη φλόγα. Το πάρω στο μέτριο και θα το παρακολουθούμε. Να μας ξεχυλήσει. Δεν απομακρυνόμαστε. Όχι, οι μαρμελάδες θέλουν να είσαι από πάνω τους. Φίλες μου, όταν ήταν στο δυνατό, Στη δυνατή φλόγα. ναι, η μαρμελάδα αφέσε και ήρθε προς τα πάνω. Χαμήλωσα τη θερμοκρασία μου στο μέτριο και κατέβηκε ο αφρός και τον άφησα, τώρα θα τον μαζέψω. Τον έχεις πρόξει στα πλαϊνά. Ακριβώς, τώρα θα μαζέψω, τον αφήνω, βιάζομαι να τον βγάλω. Τώρα θα τον μαζέψουμε με ένα σουρωτηράκι. Αρχικά με ένα σκουροτήρι. Βέβαια. Και μετά με το κουτάλι μας για πιο καλό καθαρισμό. Ό,τι μπορούμε να πάρουμε με το σουρωτήρι θα το πάρουμε με το σουρωτήρι και μετά θα συνεχίσουμε με το κουτάλι μας. Να τον αφήσω να βγει ακόμα λίγος. Τον μαζεύω αυτή σε μια γωνιά να μένει παντού για να μπορέσω να τον πάρω. Επίσης καθαρίζω την κατσαρόλα μου. Πώς? Με το χαρτί το απορροφητικό Της κουζίνας για αφρώνει κάτι που έμεινε γύρω στα τυχώματα. Να μην μου μείνει στα τυχώματα γύρω. Τώρα είναι καθαρή κατσαρόλα. Ναι. Είμαστε προς το τέλος. Πλησιάζουμε, Να βάλουμε Έχουν περάσει 25 λεπτά που βράζει. να βάλω τη βανίλια μου. Τη δεύτερη βανίλια. Ναι, είναι καλό που έβαλα και από την αρχή, Μιχάλη, διότι έπιασε αρώματα και εμύριζε τώρα που την έφτιαχνα. Θα μπω και καμιά σταγονίτσα υγρή βανίλια για έξτρα άρωμα.
Και έμεινε το λεμονάκι. Τώρα θα τη δοκιμάσουμε, φίλες μου. Να βγάλουμε λίγη, να την αφήσουμε λίγο να κρυώσει. Εσείς η ώρα να κρυώσει να φανεί. Βλέπεις τι? Ναι, πίζει όσο κρυώνει, πίζει. Πίζει. Δεν τελειωμένη. Άντε φίλες μου, μπαίνει και το λεμονάκι. Δυο κουταλιές λεμόνι. Και είναι έτοιμη. Θα την αφήσω να τη δω, φίλες μου. Αν δεν έπιξε, μπορούμε να τη βάλουμε ακόμα λίγο. Διούμε τη στην ευκαιρία να τη δούμε. Εφτάσαμε και βάλαμε τη σε βαζάκια. Μετά είναι δύσκολο να την βγάλουμε και να την ξαναβράσουμε. Μάλιστα. Επήρε περίπου 30 λεπτά. Ναι, πλησιάζει στα 30 λεπτά. Από τη Τώρα να στιγμή δούμε. που κοχλάζει. Βλέπεις το? Βλέπεις τι που πέφτει η πηχτή. Ναι. Κομμάτια πιο μεγάλα. Εντάξει, είναι στο τέλος. Ακριβώς. Ένα λεπτό ακόμα. Θέλει 30 με 35 λεπτά η ποσότητα τούτη. Ναι. Αλλά όπως λέμε πάντα, η χρόνη είναι σχετική. Ακριβώς. Σβήνουμε λοιπόν τη φλόγα. Δεν μύρισε η ζάχαρη. Αυτό κουράμε. Να μην μας καραμελώσει κιόλας. Και όταν κρυώσει θα πάει στα αποστηρωμένα βάζα. Όπως είπαμε, τα αποστηρώνεις στον φούρνο συνήθως Βέβαια στο 100 βαθμούς για 10 λεπτά στο φούρνο. μαζί με τα μεταλλικά πόματα. Βεβαίως. Την βάζω στα βαζάκια, κρύα η μαρμελάδα και κρύα αποστηρωμένα βαζάκια. Έτσι δεν τη βάζω στα βαζάκια διότι θέλω να δω ακριβώς πώς έπηξε. Να είμαι σίγουρη ότι έπηξε. Θα συνεχίσουμε όταν κρυώσει. Ω, τι ωραία. Ωραία. Πολλά Έπιξε ωραία. Δε τι ωραία. Και ακόμα ζεστή. Ακόμα θέλει ακόμα να κρυώσει. Δε τι ωραίο χρώμα. Τι ωραίο ξαθό χρώμα. Την έβαλε σε δίσκο την κατσαρόλα και στο δίσκο έβαλε νερό, έτσι, ασφάλεια. Μιχάλη μου, καλοκαιράκι, μυρμηγκάκια, πρέπει να προσέχομαι. Όποιος φυλάει τα ρούχα του έχει τουλάχιστον τα μισά. Μάλιστα. Φίλοι και φίλες, η μαρμελάδα σταφυλιού έχει κρυώσει, είναι η ώρα να πάει στα βάζα της. Έχει πήξει υπεραρκετά, δέστε την. Δέστε τι ωραία μαρμελάδα. Λοιπόν, Σαν το μέλι, να. πράγματι. Μοιάζει με Πράγματι. μέλι. Λοιπόν, μαρμελάδα σουρτανίνας. Έπηξε ωραιότατα, έτυχε πάνω στα ψωμάκια, στέκει ωραία. Φτιάξτε την κι εσείς φίλοι και φίλες, απολαύστε την. Γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους. Δεν τα ωραία που είναι. Είναι μαρμελάδα. Εντάξει, όλες οι μαρμελάδες σου είναι εξαιρετικές. Θα πάμε με επίσκεψη και είμαστε λίγο υποπίεση. Κάναμε και 2 συνταγές έτσι άψες βύσσες σήμερα. Ήταν και πολύ ζέστη. Και όλα τον Μιχάλη να γεμίσει τα βαζάκια. Τον Μιχάλη να γεμίσει τα βαζάκια, τον Μιχάλη να τηγανίσει τα μισά κολοκυθάκια. Λιμίλι. Όπως σας είπε η Λίζα, την αφήνετε να κρυώνει για να βεβαιώνεστε ότι έπηξε ικανοποιητικά και μετά να πηγαίνει στα βάζα. Καλό καλοκαίρι, καλές διακοπές για όσους κάνουν διακοπές, εμείς έτσι και έτσι. Και να προσέχετε. Θα τα ξαναπούμε στο επόμενο μας βίντεο.